από την ΕΤ, από το Πανθεσσαλικό στάδιο. Νίκη Βόλου Άρης 0-0, 96ο λεπτό. Και είναι ο Παυλίδης τώρα για τη νίκη. Ο Παυλίδης στην προσπάθειά του και γκολ για τους γηπεδούχους. Γκολ για τη νίκη. Εξαιρετική προσπάθεια από τον Τάσο Παυλίδη. Το 1-0. Πανηγυρισμοί με τον Σιφάκη στο επίκεντρο. Ο Τάσος Παυλίδης είναι ο παίκτης που απέφυγε όποιον βρήκε μπροστά του και έστειλε την μπάλα με το σουτ στα δίχτυα του Άρη. 1-0 η νίκη Βόλου. Δείτε πάλι την προσπάθεια του Παυλίδη. Αποφεύγει τον Κουλουχέρη. Περνάει και από τον Χωσέ Λουίς. Σουτ που εκτελεί τον Νέγκρι. Δεν μπορούσε να κάνει κάτι ο τερματοφύλακας του Άρη. Εδώ και πάλι η κίνηση από τον Παυλίδη. 1-0 η νίκη Βόλου τον Άρη στο Πανθεσσαλικό. Χαβίτο για τον Άρη. Πέρασε μπροστά. Κόκε. Καλή κίνηση. Γκιλέρμε. Ο Άρης πολύ κοντά στο 1-1. Χάνει την ευκαιρία ο Κόκε. Εντυπωσιακή πρώτα η επέμβαση του Γκίτκου και μετά το shoot out από τον Σέρχιο Κόκε. Δείτε πάλι. Μπαίνει στη φάση τώρα ο Γκιλέρμε. Κάνει το shoot για να διώξει ο Γκίτκος πολύ δύσκολα. Και στην εξέλιξη ο Κόκε, που έκανε εδώ μια περίτεχνη ενέργεια για να στρώσει την μπάλα στον Γκιλέρμε, ο Κόκε αστόχησε. Πολύ ενδιαφέρουσα η αναμέτρηση σε αυτό το πρώτο ημίχρονο της παράτασης, με τον Άρη να παίζει με 10 έναντι 11 και με την νίκη Βόλου να προηγείται εδώ και λίγα λεπτά με τον γκολ του Παυλίδη. 1-0. Ο Γκιλέρμε μπροστά, ο Άρης στην επίδεση. Έδιωξε ο Γκάγκας. Μπάλα που πήρε ύψος, πέρασε από τον Τίγκα και από τον Χόνο. Και κάνει φάουλ τώρα ο Τίγκα. Αφήνει ο Πολατιάν, στον Κουτσογιάννη έγινε αυτή η ενέργεια. Νεμπεγλέρας για τον Χαβίτο. Χωσέ Λουίς. Είναι κόρνερ για τον Άρη, που είχε αμέσως μετά το 1-0 μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για να φτάσει στον γκολ. Πηγαίνει ο Χαβίτο να εκτελέσει αυτό το κόρνερ. Και γίνεται τώρα η αλλαγή. Τάσο. Θα πράσει στη δεύτερη αλλαγή. Θα βγει ο Παναγιώτης Ζορμπάς και θα μπει ο Γκάμπριελ Μιχλώνικο για την ομάδα του Μύρονα Σιφάκη. Και ο Όγιος θα κάνει και αυτός αλλαγή, καθώς φώναξε τον Τάσο Κυριάκο για να τον περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Τρίτη αλλαγή σε λίγο από τον Όγιος. Ο Γκάμπριελ Μιλιώνικο, ο Αργεντινός, μπαίνει στον αγώνα στη θέση του Ζορμπά για την νίκη Βόλου, προηγείται